Κυρίες και κύριοι, γεια σας. Το Gracivity.gr από σήμερα, αλλά και για τις δύο επόμενες αγωνιστικές που υπολείπονται για να ολοκληρωθεί το πρωτάθλημα της ΓΑΜΑ Εθνικής για τη φετινή χρονιά, θα είναι κοντά σας για να σας μεταφέρει με ακρίβεια τι ακριβώς διαδραματίζεται στην κορυφή και των 6 ομίλων της ερασιτεχνικής κατηγορίας. Πάμε όμως να δούμε τι ακριβώς συνέβη εκεί μετά και την ολοκλήρωση της 28ης αγωνιστικής την Κυριακή στις 11 Μαΐου. Μία ανάσα από την άνοδό του στη Football League απέχει πλέον ο Αγροτικός Αστέρας, καθώς απέσπασε λευκή εκτός έδρας ισοπαλία από τον Ορφέα Ελευθερούπολης και έτσι ξέφυγε 5 βαθμούς από τον δεύτερο Πανσεραϊκό, ο οποίος την ίδια ώρα γνώρισε οδυνηρή ήττα με 2-0 από τον Εθνικό Αγιονερίου. Έτσι η ομάδα του Ευόσμου χρειάζεται μόλις έναν βαθμό στις επόμενες δύο αγωνιστικές που ακολουθούν για να στεφθεί και επίσημα πρωταθλητής του πρώτου ομίλου. Στον δεύτερο όμιλο, την επάνωδό της στην Football League γιόρτασε η Λάρισα. Οι Ιβυσσινοί μετέτρεψαν σε πάρτι τίτλου την αναμέτρησή τους με τον Εθνικό Φιλιππιάδας, τον οποίο και συνέτριψαν με 3-0 στο Αλκαζάρ και πανηγύρισαν με εμφατικό τρόπο την επιστροφή τους στην δεύτερη τη τάξη επαγγελματική κατηγορία. Στον τρίτο όμιλο, το πιο αποφασιστικό της βήμα για την άνοδό της στη Football League πραγματοποίησε η Λαμία. Η ομάδα της Φιώτιδας μετέτρεψε σε περίπατο το ντέρμπι με τον ΑΟ Χαλκίδας, τον οποίο συνέτριψε με 3-0. Και πλέον μόνο με αυτοκτονία δεν θα στεφθεί η πρωταθλήτρια του τρίτου ομίλου της ΓΑΜΑ Εθνικής. Πλέον η μοναδική ομάδα που διατηρεί κάποιες λιγοστές ελπίδες ανώδου από τους ανταγωνιστές της είναι ο Αχιλλέας Νεοκεσάριας, που κέρδισε άνευ αγώνος 3-0 εκτός έδρας στον Πυρκετό, από την ίδια ώρα η Κίμη γνώριζε ταπεινωτική εντός έδρας ήττα με 3-0 από τον μαχητή Τερψιθέας, χάνοντας έτσι κάθε ελπίδα ανώδου. Στον τέταρτο όμιλο, διπλό επιβεβαίωσης για την Ερμπιονίδα, η οποία συνεχίζει την ξέφρενη πορεία της για την άνοδο στη Football League. Η ομάδα της Αρδολίδας πέρασε και από την έδρα της Δόξας Μανολάδας με 1-0 και απέδειξε ότι δικαίως θα αγωνίζεται από την επόμενη περίοδο στα σαλόνια της Β' Εθνικής για πρώτη φορά στην ιστορία της. Διπλό ανόδο όμως και για τους Τράχονες, οι οποίοι συνεχίζουν την κούρσα τους για την Football League για πρώτη φορά στην ιστορία τους και αυτή. Η ομάδα του Αλήμου, επιδεικνύοντας στόφα πολύ καλού συνόλου, έφυγε τριαμβέτρια από την Κρήτη επικρατώντας 1-0 του Ρούβα και πραγματοποίησε ακόμη ένα αποφασιστικό βήμα για την κατάκτηση του τίτλου. Στον έκτο και τελευταίο όμιλο της ΓΑΜΑ Εθνικής, την εντυπωσιακή της διαδρομή προς την άνοδο, διεύρυνε η ΑΕΚ με την εκτός έδρας νίκη της επί του Περαμαϊκού με 2-1. Η Ένωση, που έχει ήδη στεφθεί και μαθηματικά πρωταθλήτρια του έκτου ομίλου, με ανατροπή έφυγε νικήτρια από το πέραμα χάρη σε τέρματα των Πεταφράκη και Ράμα. Κυρίες και κύριοι, αυτή ήταν η αποτίμηση της 28ης αγωνιστικής. Θα είμαστε κοντά σας μετά και την ολοκλήρωση της 29ης. Ως τότε, γεια σας!